ενώ αλήθεια πάντα χωμένη στην αμαρτία. Αυτό που λέγεται είναι μια λέξη εφηβεία. Όλα πουτάνα σε αυτή την ηλικία. Εγώ προσωπικά άλλαξα 4 σχολεία. Πολλά σκηνικά, τρέλα, καταλήψεις, βέλια, στέγνα. Πρώτη ώρα πάντα χύμα στο κύμα. Και στην ώρα του μαθήματος έγραφα κάμια ρήμα. Ώρα 2 μου δίνε το βιβλίο. Όχι να το διαβάσω, μα να στρίψω κάνα 2. Κρύο, ζέστη, πάντα έτσι. Κι όσοι το γουστάρανε δεν βγάζανε λέξη. Τέταρτη ώρα, αναλύτην και πιο. Αυτό που παίζαν τα φρυλίκια πάντα μέσα σε όλα. Τις επόμενες ώρες όπου φύγει, όλοι μένανε εγώ τι είχα κάνει ήδη. Λίγο που λες για το σχολείο, άκου εδώ σκηνικά. Αντί για λυκειάρχη είχαμε ένα παπά. Έκανε τους τουαλέτες μάγκα καθημερινά. Είχε μαζέψει ένα σιρτάρι τίγκα ηρεμιστικά. Και πού να δεις, μαλάκα πινολόγιο να σκεφτείς. Είχε ένα όλη τάξη και ένα όγκουρουμπλής. Δεν ήμουν άτακτο παιδί, προσπαθούσα σου λέω μπες σε καθηγήτριες. Με διώχναν μόλις έμπαιναν μέσα. Δεν πάταγα τις πρώτες ώρες, άραζα καυσιμή. Έπινα το καφεδάκι μου στις 10:30. Γινόταν καθημερινά αυτό μετά τον πρώτο χρόνο. Αφού έκατσε και είχα ωραία απουσιολόγο. Στο σχολείο έμαθα πως να φέρομαι στις κυρίες. Επίσης καλλιέργησα μια σχέση με τις μπύρες. Ήμουν πάντοτε κομμάτια σε γιορτές και ομιλίες. Ναι, πήγα 5 ημερήμες στη φωτογραφία. Τσάντα και βιβλία, μα δεν είχα ποτέ. Σε έκανα τράκα Α4 να κάνω κάνα σκέτ. Σκηνικά που σου θυμίζουν ταινίες ελληνικές. Είναι τα παιδικά μου χρόνια, μάγκα μου τι θα θες. Όχι λοιπόν, κύριε καθηγητά, θα μείνουμε εδώ. Τη χάσαμε όλη τη χρονιά. Στα θρανία να ζωγραφίζουμε καρδιές στα βιβλία. Να κουβεντιάζουμε μες στο μάθημα με μανία. Να κάνουμε αστεία, να κάνουμε αστεία. Με σκονάκια στα σοτσάκια, στα κινητά και στα μπλουζάκια. Συναντήσεις στα βραδάκια, στα σινεμά και στα μπαράκια. Κοπάνε όλοι μαζί, δεν θα έρθουμε την πρώτη ώρα. Φεύγα τη στιγμή, αυτά που ζούμε είναι δώρα. Μέσα σε όνειρα και κάτω από τα θρανία, μες στα βιβλία που δεν έχουν φαντασία, ψάχνω αλήθειες και ζητάω τη μαγεία. Επαναστάτη με έχουν πει χωρίς αιτία. Κι εγώ που ήθελα μονάχα να αγαπήσω και την καρδιά μου απ' αγάπη να σκορπίσω. 1000 κομμάτια και με 1000 τώρα τρέχει η μηχανή μου και στα δύσκολα αντέχει. Ρόδα, τσάντα και κοπάνα, απ' το τίθεν στην αλάνα. Κλαίω, γελάω και μαγιά μου, εγώ μόνο θα διαλέξω τα όνειρά μου. Ρόδα, τσάντα και κοπάνα, Τίλα και Σουσανά. Κοίτα τώρα πως τα σπάει, η ζωή είναι δική μου κι όπου πάει. Μέσα σε δάκρυα και σε τρελά αστεία, πάντα εσύ για μένα είχε σημασία. Σε γρόμες που μόνη κάνει η ψυχή μου, πάντα εσύ εμένες μέσα στο κορμί μου. Κι εσείς χωρίς καθηγητές τι μας κοιτάτε, κάποτε ήσασταν εμείς μην το ξεχνάτε. Να μην μας κρίνετε λοιπόν, μη μας κολλάτε, μα να μας νοιάζεστε και να μας αγαπάτε. Ρόδα, τσάντα και κοπάνα, απ' το τίθεν στην αλάνα. Κλαίω, γελάω και μαγιά μου, εγώ μόνο θα διαλέξω τα όνειρά μου. Ρόδα, τσάντα και κοπάνα, Τίλα και Σουσανά. Κοίτα τώρα πως τα σπάει η ζωή. Και γεννηθήκαν αναμνήσεις, ήμουν εκεί κι ήσουν εκεί θα μου λείψεις. Είμαι απ' τους τύπους που ότι αισθάνονται το λένε. Όταν γελάν με πάθος, μα όταν πονάνε κλαίνε. Ανώμορφες στιγμές και γεννηθήκαν αναμνήσεις, ήμουν εκεί κι ήσουν εκεί θα μου λείψεις. Είμαι απ' τους τύπους που ότι αισθάνονται το λένε. Όταν γελάν με πάθος, μα όταν πονάνε. Κάποια μέρα φτάνει ένα τρεις το πρωί.
αναμνήσεις κι είχα μόνη τιμωρία. Απ' την αίθουσα να βγω ψάχνω να βρω το πρόσωπο μου ανάμεσα στα άλλα πιτσιρίκια που σε ένα προαύλιο έπαιζαν μπάλα. Που θυμάμαι τα ονόματά τους, τα μικρά τα επιθετά τους και με κάθε λεπτομέρεια τα τότε πρόσωπά τους. Φίλοι μας, εχθροί μας, δάσκαλοι, συμμαθητές μας που αναπολώ ακόμα κι ας χωρίσαν οι ζωές μας που δεν έχουμε μιλήσει για καιρό. Πώς μπορώ τις χαμένες να αναπληρώσω στιγμές μας? Δώσ' μου έναν τρόπο για να αναστήσω το χρόνο από το κυτρινισμένο φωτογραφικό χαρτί. Να γυρίσουν οι ζωές μας πριν μάθουνε για τον πόνο για ένα διάλειμμα ακόμα στην αυλή. Να δω τη μάνα μου ντυμένη με τα σπρονηφικό της, τον πατέρα μου ντυμένο γαμπρό να χαμογελά. Να της πω να μην μιλήσει ποτέ για φτερά στο γιο της γιατί πόνεσε όταν πέταξε ψηλά. Να παραστώ στη βαφτισή μου, να τους εμποδίσω να με πουν δούλο ενός Θεού που δεν τον πίστεψα στιγμή. Κι αν δεν μ' άφηναν στην κολυμπήθρα μέσα να με πνίξω πριν μου μάθουν να παίξω την προσευχή. Να ξαναπάω σε όλα τα μέρη που με έχουν φωτογραφίσει. Να βγω από το πλάνο το τοπίο να φανεί. Να χαρώ λίγο ακόμα το πολιτισμό ή τη φύση αντί να αποδεικνύω στα καρέ πως ήμουν εκεί. Εκτυπωμένες πάνω σε χαρτί, η στιγμή με ενός σκληρού δίσκου αποθηκευμένες. Φωτογραφίες εκεί που φυλακίζεις τη στιγμή σε πόσες χαμογελαστές και ευτυχισμένες. Φωτογραφίες παρόν που γίνεται παρελθόν πρωτού προλάβεις να συνειδητοποιήσεις. Φωτογραφίες ότι όσο κι αν δίνεις το παρόν το χρόνο πίσω δεν γίνεται να γυρίσεις. Σε πόσες χαμογελαστές, εσκεμμένες ή αυθόρμητες να με ρωτήσω θα ήθελα που βρήκα το σθένος. Τότε νόμιζα πως όλες οι καρδιές είναι απόρθητες και με τη θλίψη ακόμα ήμουν ξένος. Φωτογραφίες που δεν ήξερα να ντύνομαι καλά και τα δυο μ' ακουστικά ήμουν ευτυχισμένος που είχα για να μου λέγα πως δεν είναι όλα τόσο απλά και πως οι άνθρωποι σε κρίνουν απ' τα ρούχα. Φωτογραφίες γενεθλίων όταν σβήνω κεριά, παιδί με βλέμμα νικητή που μόλις νίκησε το χρόνο. Να κρυφτώ και εκεί να μείνω για πάντα σε μια μεριά γιατί φοβάμαι που ακόμα μεγαλώνω. Φωτογραφίες με ανθρώπους που έχουν φύγει αγκαλιά όταν βιαζόμουν και ήθελα να φύγω. Να καθόμουν να τους δώσω σαν προλάβαινα φιλιά, να μου ψιθύριζα να κάτσω ακόμα λίγο. Τις αγάπες τις παλιές, τα φιλιά τις αγκαλιές, τα αισθήματα που δεν μπορούν φακοί να αποτυπώσουν τις φευγαλές στιγμές, τις λύπες και τις χαρές να απολαύσω προτού άδοξα τελειώσουν. Και πίσω από τα πίξελ την ανάλυση τα φλας που εγκλωβίζουν τις στιγμές αλλά δεν τις φέρνουν πίσω. Κι αν έμαθες εσά ή για άλλους να τις αναρτάς, εμένα ακόμα με μαθαίνουν πως να ζήσω. Εκτυπωμένες πάνω σε χαρτί, η στιγμή με ενός σκληρού δίσκου αποθηκευμένες. Φωτογραφίες εκεί που φυλακίζεις τη στιγμή σε πόσες χαμογελαστές και ευτυχισμένες. Φωτογραφίες παρόν που γίνεται παρελθόν πρωτού προλάβεις να συνειδητοποιήσεις. Φωτογραφίες ότι όσο κι αν δίνεις το παρόν το χρόνο πίσω δεν γίνεται να γυρίσεις. Φωτογραφίες εκτυπωμένες πάνω σε χαρτί, η στιγμή με ενός σκληρού δίσκου αποθηκευμένες. Φωτογραφίες εκεί που φυλακίζεις τη στιγμή σε πόσες